Γεια σε όλους, καλώς ήλθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μας. Όπως βλέπετε από την περιγραφή έχω πάλι καινούριο όχημα. Το Fiatάκι, το Abarth το δώσαμε. Πήγαμε επιτέλους μετά από καιρό σε κάτι πιο έτσι, αμάξι, πιο γρήγορο, όπως έχουμε συνηθίσει. Έχουμε έρθει με τον Τάσο και θα πάμε να πάρουμε το Θανάση. Όπως σε κάθε καινούργια αμάξι πάω, τον παίρνω και βλέπουμε την αντίδρασή του και την άποψή του μας λέει κτλ. Ελπίζω να του αρέσει αυτό το αυτοκίνητο. Ελπίζω να αρέσει και σε εσάς. Σε σένα Τάσο αρέσει? Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Τάσο αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω αν ακούγεται γιατί δεν έχει μικρόφωνο. Οπότε πάμε να τον πάρουμε τα Σάρα, να δούμε τι θα πει και γι' αυτό. Είμαι περίεργος. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε το Θανάκο. Τον βλέπω, εκεί είναι. Έχω ανοίξει μικρόφωνο να του δώσω κατευθείαν μόλις έρθει. Σου φαίνεται Θανάση? Αυτό είναι αμάξι, φίλε. Αυτό είναι αμάξι. Αρέσει? Μ' αρέσει πάρα πολύ. Δες το και πίσω. Τον κόλλο δες. Πολύ ωραίο. Για πάτα λίγο. Πάτα λίγο γκάζι. Έχει κόφτη τώρα ρε μαλάκα. Έχει κόφτη, δεν ανεβάζει τροφές. Έχει κόφτη. Ναι. Δεν βγαίνει αυτό? Α, βγαίνει. Ωραία. Πεινάς. Δεν έχεις πολύ όρεξη γιατί πεινάς? Πεινάω. Πάμε Fridays. Πάμε Fridays, ήταν από τις τελευταίες φορές. Γιατί έκανα εξετάσεις αίματος. Α, και δεν πήγε πολύ καλά. Δεν πήγε πολύ καλά. Θυμάσαι πως σου έλεγα ότι μου λένε όλοι οι αδυνάτες και σου λέω πως είναι το αδυνάτισμα αυτό που πας να τα κακαρώσεις. Ναι. Προς τα εκεί πήγαν οι εξετάσεις, κατάλαβες. Αυτό είναι κάτι καθαρά δικό μου θέμα. Γιατί όπως έδειξαν και οι εξετάσεις, η ζωή είναι πολύ μικρή. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Ναι. Πάνω channel μόνο. Κατά τα άλλα καλά. Εντάξει, έχω κάτι παραπονάκια, να ξέρεις. Από μένα. Από σένα. Από μένα προς εσένα. Ναι ρε φίλε, γιατί πας και κάνεις βιντεάκια ρε φίλε με άλλους. Ένα βιντεάκι. Τι ένα ρε μαλάκα, αφού έχεις κάνει 3-4 βιντεάκια. Και με υποσχέσεις για επόμενα. Ναι, κατάλαβες. Και βλέπω και τα comments από κάτω τι γράφουνε. Ωραίος ο Τζέρι. Όταν είναι με το Τζέρι δεν γράφουνε που είναι ο Θανασάρας, κατάλαβες. Γράφουνε. Αλλά δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Ο καθένας κάνει τις επιλογές του, έτσι. Έκανα κάποια βιντεάκια με τον Τζέρι εκτός προγράμματος. Και μάλλον έχω κάνει ένα βιντεάκι και με άλλα παιδιά, εντάξει. Αλλά... Ναι, αλλά με το Τζέρι υπάρχει ένα μοτίβο, κάνει συνέχεια. Ότι κάνουμε συνέχεια. Ναι, εντάξει, έτυχε. Θα πάμε Fridays, θα κεράσεις και θα το σκεφτώ. Και θα το συζητήσουμε, ναι, εννοείται. Εσύ εδώ, το αμάξι εδώ... Καλά, σ' αρέσει? Η αλήθεια είναι πως μου αρέσει πάρα πολύ. Από παλιά έλεγα Audi, εγώ έλεγα βέβαια RS6. Παλιά έλεγες λίγο τα Audi, έλεγες δεν μ' αρέσουν, κάτι τέτοια έλεγες παλιά. Στη συνέχεια τι έγινε. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ η επιλογή, πολύ ωραίο αμάξι, πολύ ωραίος ήχος. Πάμε να κάνουμε ένα πατηματάκι να δεις πως πάει το αμάξι. Ναι, πάμε, ναι, θέλω να το ακούσω πολύ. Μην τρομάξουμε το σκύλο μόνο, πρόσεχε. Πώς σου φάνηκε? Ωραίο. Είναι κάτι τρελό, έτσι. Ναι, εντάξει, οκ, αλλά δεν είναι ότι... Πάει καλά, δεν πάει? Πάει πολύ καλά, τους τη φέραμε εδώ, παραλίγο να στρίψουμε. Τάσο, πάει καλά, πώς το βλέπεις? Πολύ καλά πάει. Και να πω κάτι, Ναι. πολύ χαρούμενο γιατί κάνω και εγώ πρώτη φορά βιντεάκι με τον Θανασάρα. Ναι, δεν έχουμε κάνει. Πρώτη φορά είναι όντως. Μαζί, πρώτη φορά. Θα γινόμασταν εδώ με το Στελόν, θα γινόμασταν! Πού είσαι? Δεν κατάλαβε καν ποιοι είμαστε. Εφόσον σ' αρέσει τα αμάξι, άφησα το Abarth Ναι. και δεν πρόκειται ποτέ να ξαναπάω σε μπροστοκίνητο και πήρα το S3. Τι να καταλάβεις, θα καταλάβουν τα παιδιά. Ναι, Τέλος πάντων. εσείς ξέρετε από αυτά. Μιας και είναι αρχή να τα πω αυτά πριν το πάμε να το δείξουμε. Ναι. Θέλω να πω ότι το αμάξι δεν το αγόρασα, να ξέρεις. Δεν είναι δικό μου. Είναι leasing. Είναι νοικιαζόμενο που λένε, έτσι. Πάλι καλά. Γιατί? Για να μην έχουμε να πουλάμε και αυτά. Δεν γίνεται να πουλάμε τώρα λεφτά από εδώ από εκεί συνέχεια. Θα σου πω, περίμενα. Να καταλήξω.
επειδή το βρήκα αυτό και λέω ας το δοκιμάσω, γιατί πάντα ήθελα να έχω ένα S3, λέω ας το κάνω leasing. Κατάλαβες. Ναι. Και τι έπαθα τώρα, γιατί ποτέ δεν είχα Audi, είχα το 3,2 ξέρω εγώ και αυτά. Εντάξει, δεν είχα Audi κάτι τέτοιο. Ναι. S3, RS κτλ. Ερωτεύτηκα, Θανάση. Ερωτεύτηκες, Ναι. Δεν βλέπω πλέον τίποτα άλλο. Μόνο Audi. Ούτε... Τίποτα. Ούτε Porsche. Τίποτα σου λέω. Αλήθεια σου λέω, μόνο Audi. Τι λέει ρε μαλάκα. Ναι. Έχω πάθει πλάκα χοροτευτή σου λέω. Ναι. Ναι. Πάμε να το δείξουμε μέσα έξω και θα συνεχίσω. Πώς σου φαίνεται, τώρα που το έδες και γύρω-γύρω? Πολύ ωραίο αμάξι. Πολύ ωραίο Εμένα μου αμάξι. αρέσει ο κόλλος πολύ. Ο κόλλος, ναι. Ωραίος κόλλος. Ωραίος ήχος. Και όταν το βλέπεις από μακριά, σου κινεί λίγο την περιέργεια, ρε παιδί μου. Λες, ωραίο αμάξι, ξέρω εγώ. Ναι, είναι ωραίο αμάξι. Είναι ωραίο αμάξι. Λοιπόν, να σου πω ότι το αμάξι είναι και μαμά, έτσι. Και ακούγεται. Ναι. Ότι το βάζεις στο Dynamic και ανοίγουν τα κλαπετάκια και ακούγεται η εξατμισούλα του. Βλέπεις, κάνει και Μικρά κλαπετάκια, Ναι, μικρούλια. Θα του κάνουμε κάτι. Μπορούμε να κάνουμε κάτι έτσι λίγο να του. Είναι leasing, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Του έχω βάλει ένα φίλτρο ελεύθερο. Οκ. Το πήρα, ένα και που μπαίνει εδώ μέσα. Πού μας βοηθάει αυτό? Πουθενά. Απλά ήθελα να κάνω κάτι. Απλά ήθελα να πετάξω Ωραία. λεπτά, Ωραία. που δεν είναι κάποια μετατροπή. 2 λίτρο, 2000 κυβικά, 300 άλογα. Έχει σύστημα τετρακίνησης Haldex. Δεν είναι καθαρό Τα τετρακίνητο. Haldex είναι. Ναι. Γι' αυτό και το έλεγα πριν. Ναι. Ότι είναι μπροστοκίνητο το αμάξι και ανοίγει η πίσω κίνηση, γίνεται τετρακίνητο, στέλνει. Περίπου κάποιο τετρακίνητο ποσοστό. το λέμε Ναι. δηλαδή, έτσι. Ναι, αυτό ακριβώς. Περίπου τετρακίνητο. Στέλνει κάποια δύναμη πίσω όταν βλέπει ότι δεν έχει πρόσωση. Δηλαδή. Τι κάνει, Αυτό κάνει έκανε ναζάκια. Κάνει ναζάκια, ναι. Το Αυτό αμάξι έκανε έτσι, ναι. Νόμιζα ήταν κάποιο πουλί. Μπορεί να έχει Ωραία. μέσα τι. Όπως είδες είναι τετράπορτο. Τετράπορτο, ναι. Έχει χώρους. Βλέπεις, έχω βάλει και καθισματάκι έτσι. Έχει και πορπαγκάζ. Χωράει, παίρνει πράγματα και αυτά. Αυτό που ήθελα να πω τώρα ή να το πούμε μετά στη βόλτα. Ας το πούμε μετά όταν ξαναμπούμε μέσα. Οκ. Πάμε λίγο, Το δούμε από λίγο πίσω, μέσα, έτσι. Δες τη θέση. Έτσι μπαίνουνε. Δείξαμε, έχουμε. Ναι. Έχει τα καλά καθισματάκια. Θα ήθελα να το. Ωραία καθίσματα, ναι. Πολύ ωραία. Είναι αυτό το. Εδώ. με τις Και διαστάσεις. S3 εδώ, έτσι. Κοίτα τη μονάρα. Ωραίο τιμόνι. Αυτό εδώ είναι να αλλάζει ταχυτητές. Ναι, ναι. Ανεβαίνει και εδώ. Το δείξουμε Ναι, μετά. και οθονούλα. Ανεβαίνει η οθονούλα. Ποτηροθήκες εδώ. Το πιο Ναι. σημαντικό που λέγαμε. Ποτηροθήκες. Δύο. Με LED γύρω-γύρω. Με φωτάκι, έχει και φωτάκι γύρω. Έχει και φωτάκι Είναι γύρω-γύρω. πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Είναι το εξατάχυτο αυτό. Εξατάχυτο DSG. DQ250 αν δεν κάνω λάθος, έτσι Θανάση. Νομίζω. Δεν Νομίζω είμαι αυτό είναι και εγώ 100% αυτό. σίγουρος. Αν θυμάμαι καλά. Το γρήγορο είναι αυτό, Ε, Είναι γρήγορο. Ναι. Τα ηχεία να δείξει, Τάσο. Είναι Bank Olufsen. Είναι. Όλουφσεν. Μας Ναι, πει κανένα τι είναι αυτά. Αυστριακά είναι, τι είναι. Ναι, έχει πολύ καλό ηχοσύστημα, Θανάση. Πηγαίνει στη βολτίνα σου και Ναι, είναι πολύ καλά έχει αυτά, όντως. Ηχοσυστήμα πολύ καλά. έχει ωραία φωτάκια μπροστά. Τι Δεν ξέρω εννοείς, τώρα αν LED, άνοιξαν. τι. Ναι, έχει ωραίο σχήμα. Έλα να το δεις, Θανάση. Βλέπεις το σχήμα του. Του φαναριού γενικότερα. Δεν είναι Α, πολύ ναι, ωραίο? ναι. Πάντα η Audi είχε ωραίο σχήμα στα φανάρια, νομίζω. Ναι. Και μπρος και πίσω, έτσι. Τρομερός καμεραμάν, έτσι. Είναι πολύ καλός. Μπορείς να γυρίσεις πίσω στην Αθήνα να τον προσλάβεις. Ε, Να πω κάτι που δεν μ' αρέσει.
Τι δεν σ' αρέσει, ρε Θανάκο, τι δεν σ' αρέσει. Να πω κάτι που δεν μου αρέσει. Οι καθρέφτες, φίλε. Τι έχουν. Το χρώμα. Πάντα είναι ασημένοι οι καθρέφτες στα S3. Ναι, αλλά δεν Είναι μου αρέσει διαφορετικό εμένα. χρώμα. Θα ήθελα να είναι carbon, ξέρω εγώ. Να ήταν ωραίοι. Να ήταν carbon. Απλά είναι. Σήμα κατά τεθέν. Ναι. Δεν μας νοιάζει. Σωστό. Εντάξει, ναι, Εντάξει. θα μπορούσαν. Και η Ferrari, σήμα κατά τεθέν ότι είναι κόκκινη. Και πάνε και παίρνουν. Είδα κάτι τύπους με γαλάζιες Ferrari. Κλαίω. Γαλάζια, πράσινες. Ναι. Εντάξει, ο καθένας του αρέσει. Γαλάζιες, Τραγικό μου παλέ. Έχω ένα γνωστό Ferrari που μόνο έχει μια κόκκινη. γαλάζια. Αλήθεια. Ναι, Κι εγώ. Όχι, εντάξει, πέρα από αυτό, πολύ ωραίο αμάξι. το Ferrari. Το Audi. Α. Δεν έχω μπει σε Ferrari, δεν ξέρω. Ναι. Δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη. Δεν σε φώναξε το βίντεο γι' αυτό. Δεν ξέρω. Δεν θες και πολλά. Όχι, εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Εγώ είμαι καλός άνθρωπος. Όπου με φωνάζουν πάω. Ναι. Άμα σε φωνάξουν. Άμα με φωνάξουν ακριβώς. Δεν με φωνάζουν, δεν πάω. Πού να το ξέρω. Τι είμαι, medium. Ωραία. Ωραία μηχανή, έτσι. Ωραία, αυτό είναι το μοτεράκι του. Αυτό βέβαια, άμα το δείξει κάποιον, θα καταλάβει ότι. Άμα το βγάλω τώρα μια φωτογραφία, κάποιο που ξέρει θα καταλάβει ότι είναι από S3. Θα καταλάβει, ναι. Καταλάβει. Θα καταλάβει γιατί είναι τετρακύλινδρο. Okay. Οπότε φαίνεται ότι έχει 4 κυλίνδρους. Οι λιγότεροι κύλινδροι που είχαμε ποτέ, έτσι. Πλάκα. Αλλά είναι καλή, έτσι. Αυτή. Είναι καλή κύλινδρη. Είναι δηλαδή. καλή κύλινδρη. Καταλάβει ότι είναι το TFSI, καταλάβει ότι είναι S3. Κάποιο που ξέρει 100%. Να ρωτήσω κάτι εγώ τώρα. Η διαφορά με RS3 ποια είναι? Η διαφορά με το RS3 είναι ότι το RS3 έχει 5 κυλίνδρους. Είναι εμβληματικό μοτέρ το RS3. Τρομερό. Οκ. Εντάξει. Σ' αρέσει το RS3? Ωραίο αμάξι, ναι. Και εμένα. Πορπαγκάζ, τίποτα να δείξουμε. Πορπαγκάζ, ναι. Έλα να σου δείξω το πορπαγκάζ, Θανάκο, γιατί εσένα σε ενδιαφέρει το πορπαγκάζ. Βέβαια. Έτσι δεν είναι? Εδώ έχουμε πατήσει start stop, μήπως να κλείσουμε, μήπως μείνουμε από μπαταρία. Δεν έχουμε τέτοια προβλήματα με την Audi πλέον. Όχι. Εντάξει. Το πορπαγκάζ του είναι αυτό. Ωραίο πορπαγκάζ, εντάξει. Έχει το τέτοια οποίο ρεζέρβα από είναι κάτω. Μεγάλο. Τι είναι αυτό? Δεν έχω ιδέα. Και τι είναι και αυτά εκεί κάτω. Αυτά κάτι του παιδιού. Τι Αυτά είναι εδώ. αυτά? Ναι. Για να δούμε. Έχει εδώ μια fast έχουν. Δεν έχει ρεζέρβα, Θανάση. Δεν έχει. Έχει Bank Olufsen λέει. Είναι. Οκ, εντάξει. Το παιδί. Πυροσβεστήρας. Ναι. Και Τάσο, πρέπει πρέπει να να πάρεις και. δείξεις αυτό εδώ. Αυτό ρε παιδιά λέει Bank Olufsen πάνω. Τι είναι αυτό? Woofer. Να μας πούνε, ναι. Μάλλον Πώς είναι ενισχυτής. Woofer, κάτι τέτοιο. Ενισχυτό Όχι, woofer. Κάτσε με το. Μάλλον woofer. Ναι, μην ακουμπάει, ξέρω εγώ. Κάτι είναι. Ναι, δεν έχω ιδέα εγώ Να μας πούνε. Από ήχο, έτσι. Ναι. Από ήχο δεν ξέρω. Τι να την καλά. κάνεις τη ρεζέρβα αν έχεις καλό ηχοσύστημα, έτσι. Λοιπόν, η αεροτομούλα πολύ όμορφη. Ωραία, ναι. Ωραία αεροτομή. Είναι πολύ καλός κάμεραμαν. Και αυτή θα προτιμούσα να είναι τα carbon. Ξέρεις γιατί το λέω. Γιατί δίνει έτσι μια τσαχπινιά. Ναι. Άμα Κατάλαβες. σου αρέσει το carbon. Του εμένα μου αρέσει σπορ, πολύ. κατάλαβες. Τσαχπινό Λοιπόν, να σου πω κάτι που. το Σπορ κύφο. τσαχπινό γαργαλιάρα. Κάτι που δεν μου αρέσει σε αυτό το αμάξι είναι Ναι. αυτές οι ράγες. Οι ράγες γενικά ή το χρώμα? Γενικά. Γενικά. Δεν θα ήθελα να υπήρχαν. Οι οποίες είναι πάνω στα μάτια, δεν είναι κλιπών. Μπορεί να τις βγάλεις. Ναι, δεν μπορείς να να τις τις βγάλεις θέλει δουλειά. Βοηθάνε όμως Με κάπου. ρεμέτη. Αυτό που βάζεις από Δεν πάνω. θανάσιμο, ναι. Εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου. Θα ήθελα να βγαίνουν δηλαδή. Να μπορείς να τις βγάλεις, να έχεις την επιλογή. Εύκολα να μπορείς Ναι, να ναι, τις βγάλεις. μπράβο, ναι, έχεις δίκιο. Εγώ δεν μπορώ να τις βγάλω και δεν μου αρέσουν καθόλου. Με χαλάνε full. Ήθελα τα αμάξι, φαντάσου το χωρίς αυτό. Τι ωραίο που θα Ναι, ήταν. ναι, θα έτσι. ήταν πιο ωραίο. Ποιο σπορ. Γιατί να τη βάλει αυτή. Άμα θέλω, δεν τη χρησιμοποιούν οι περισσότεροι. Γιατί να τη βάλει αυτή στο S3. Ενσωματωμένη πάνω στα μάξι. Πολύ Δεν ξέρω, ρε φίλε. χαλάσει, Μήπως υπάρχει κάποιος λόγος που δεν ξέρουμε. Δεν ξέρω. Άμα ξέρει κάποιος να μας πει. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Μακάρι να υπάρχει. Μακάρι. Αλλιώς. Ωραίες ζάντες. Ναι, τις Ωραίες ζάντες. ζάντες. Πολύ ωραίες ζάντες. Δεν θυμάμαι για τα φρένα. Τα φρένα θα ήθελα να Φρενάρι είναι άλλο όμως. χρώμα. Ρε Θανάση, μου θες να αλλάξει μόνο τα αμάξι. Να με πάρουν στην Audi, ρε φίλε, να σου φτιάξω ένα μαξάκι να τελειώνουμε. Τι χρώμα θα Να τα σας θες τα πω. φρένα δηλαδή. Δεν ξέρω. Η ζάντα σ' αρέσει έτσι όπως είναι. Ναι, το χρώμα. πολύ ωραία ζάντα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, ναι. Συγκεκριμένη αυτή. Τι χρώμα θα Πορτοκαλί, θέλεις, πες μου? πράσινα. Πράσινα. Αλλά καταλαβαίνω ότι είναι Πράσινα. κόκκινο γιατί είναι για το S3 και καλά. Έλα πράσινα ρε Θανάση. Έχει δει πράσινα τέτοια, είναι πολύ ωραία. Τέλος πάντων. Κίτρινα, εντάξει, Ο αλλά καθένα πράσινα. ό,τι θέλει. Ναι, ό,τι του αρέσει. Δηλαδή, Ναι. εσύ Εμένα θα θα- βάζεις carbon, πράσινα, τέτοια. Θα βάζα carbon και αφού δεν βγαίνει αυτό, θα το έκανα και αυτό carbon. Και αυτή εδώ η παπαρίτσα εδώ, τα Τις γραμμές σημαίνια θα όλες. έφευγε. Εντάξει τώρα. Ναι, αυτό Δεν υπάρχει τώρα αναγκαστικά αυτά τα μετά σημαίνια. θα κάνεις τα άλλα. Carbon πρέπει να κάνεις και το μαύρο. ναι, τι. Ωραία. Κατά τα άλλα, σ' αρέσει τα αμάξια. Ναι. Γιατί όπως σου έχω πει, έχεις πει να τα αλλάξεις. Πολύ ωραία αμάξι. Ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ, όντως. Πάμε άλλη μια βόλτα. Θέλω να σου πω κάτι. Σοβαρό. Ναι, Α, επίσης να πούμε εδώ, και στα παιδιά. ανοίγεις, κλείνεις το καπό εδώ πέρα υδραυλικά πράγματα, έτσι. Όχι το σηκώνω και το βάζω και.
Μαλακίες, το κλείνω εδώ, άμα θέλω, έτσι. Ναι. Έκλεισε. Μπράβο, Θανάση. Το κλείσε πολύ καλά. Και τώρα πώς το ανοίγω, άμα θέλω. Από μέσα. Άστο, αυτό το μάθουμε σε άλλο επεισόδιο. Έκλεισε καλά όμως, έτσι. Ναι, ναι, πολύ καλά. Μια χαρά. Σίγουρα γιατί βλέπω εδώ κάνει κροκ. Έτσι κλείνει. Έκλεισε τώρα. Αρχίδια το κλείσει, Θανάση. Κοιτάξτε πώς ανοίγει τώρα. Το πήγα να πάει να το ανοίξει. Κοιτάξτε. Πρέπει να κάνω κάτι από κάτω. Πούντο. Τι είναι αυτό Στη συνήθως. μέση. Έχει ένα. Μπράβο. Το βρήκα. Εδώ ηλεκτρικά. Παπ, όσο θες πάζει. Ούτε να σηκώνεις εδώ, μαλάκες, ούτε Ναι, τίποτα. ρε Θανάση μου. Αυτά Audi, είναι πολύ παλιά. Ναι, και στα άλλα αμάξια έτσι. Σε πήγαμε πάντα. εντάξει, δεν είσαι όλα, ρε φίλε, πιστεύω. Τέλος πάντων. Ναι. Έπαθες κάτι τώρα, σε στεναχώρησα με αυτά που είπα. Όχι, ρε Θανάση. Α, εντάξει. Δεν είναι δικό μου σχέτος. Σωστά και αυτό, ναι. Ξεχάσαμε να πούμε ότι το αμάξι έχει και ηλιορροφή, έτσι. Α, ναι, Που σωστά. είναι σημαντικό για Ναι, μένα. ναι, Μ' αρέσει ναι. πολύ. Είναι ωραίο, ηλιορροφή. είναι ωραίο. Να ξέρεις ότι αν αλλάξει εξατμισούλα, downpipe κτλ., ο θόρυβος είναι αλλού. Ναι. Γίνεται τα αμάξι πριόνι, μιλάμε τρομερό. Απίστευτο, και αυτά τα πραπαπρούπα και αυτά ακούγονται μέχρι την Κυφσιά. Ήθελα να σου πω, Θανάση, πριν που είπα να. Τώρα. Ναι. Και στα παιδιά και σε ένα Τάσο, ότι σύντομα κοιτάω να πάρουμε κάτι πολύ καλύτερο. Θα το πω, δεν θέλω να λέω, θα είναι σίγουρα Audi. Εντάξει, αυτό το καταλάβαμε ότι ναι. έχεις πάθει πλάκα μετά. Έχω πάθει πλάκα. Καταλάβαμε. Δεν μπορώ να δω άλλα αμάξι. Δεν υπάρχουν άλλα αμάξι για μένα. Υπάρχει μόνο ένα. Audi, Και είναι Audi, ναι. Κάποιοι θα πούνε, συνωμοσιολόγοι, Ναι. ότι... Το ξέχασα. Ας το να μας το πει στο επόμενο επεισόδιο και αυτό. Ήθελα να πω κάτι πολύ καλό και το ξέχασα. Δεν πειράζει. Τα Audi είναι αμαξάρες, ρε φίλε. Έχω πάθει πλάκα με αυτό. Δηλαδή θα είναι, πώς θα είναι και τα πιο καινούργια και τα λοιπά. Δεν ξέρω, μου φαίνονται πολύ. Με έχει τραβήξει πολύ αυτό το αμάξι. Με έχει τραβήξει. Δηλαδή είχα στο μυαλό μου να πάρω Παναμέρα, Ναι, τα θυμάμαι. να πάρω ίσως ξανά Cayenne, Ναι, πιο ναι. καινούριο. Ναι. Αυτές οι σκέψεις στροφιλίζαν στο μυαλό σου τον τελευταίο καιρό. Και δεν μπορούσες Ναι. να κοιμηθείς. Με τίποτα. Και ήρθαν οι Γερμανοί πάλι Ναι. και σου άλλαξαν το μυαλό. Μου πήραν το μυαλό. Σου Θανάση. πήραν το μυαλό. Αυτά είχα να πω. Όσοι το έχουν Audi, είτε το ίδιο είτε κάποιο άλλο, είτε κάποιο πιο τέτοιο, είτε κάποιο πιο παλιό που νιώθουν Ναι, το να μας ίδιο, πούν οι Audi fans, έτσι. να Audi πούνε αν Club. νιώθουν το ίδιο με μένα. Δηλαδή αυτό το αμάξι, ας πούμε, που δεν είναι για μένα το ιδανικό, γιατί δεν είναι αυτό που θέλω, το πισωκίνητο ή τετρακίνητο. Κοίτα τι ωραία που ανοίγει. Ναι. Το βλέπεις πώς πάει μετά στις 4.000 στροφές, ότι το νιώθεις. Και είναι μαμάτα αμάξι. Δεν είναι πολύ γρήγορο, σου ξαναλέω. Αλλά έχει αυτό το κάτι. Γαργάλιες. Ναι, ο Τάζο γαργαλιέται. Και τώρα ανοίξαμε τρίτη, ας πούμε, από χαμηλά, έτσι. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Αυτό δηλαδή, άμα το πας ένα stage 1, stage 2. Αυτό stage 2 με downpipe, intercooler και τα λοιπά. Εντάξει, το intercooler είναι για να μένουν τα άλογα στα πάτημα, αλλά downpipe, φίλτρο, αυτό που έχουμε ήδη, πάει 400 άλογα. Απροβλημάτιστα, πολύ ωραία και είναι άλλο αμάξι. Ναι. Και stage 1 να το πας μόνο πρόγραμμα, χωρίς τίποτα να κάνεις, πάλι τεράστια διαφορά. Τεράστια. Τώρα, αυτό σου λέω που θα ήθελα εγώ θα ήταν κάτι πιο τετρακίνητο, κατάλαβες. Ναι. Να ήταν αυτό που είναι, δεν με πειράζει, αλλά κάτι να ήταν λίγο πιο. Τι κάνει αυτός ο τρελός? Να μην το νιώθα τόσο μπροστοκίνητο. Σε αυτήν την κατηφόρα έρχονται όλοι τρελοί, δεν θυμάσαι τα χιόνια, είχα δει ένα μη ποδήλατο εδώ. Ναι. Ένα μέτρο χιόνι. Αυτά είχα να πω. Μια χαρά, είμαι πολύ χαρούμενος με το καινούργιο σου αμάξι. Χαίρομαι που είσαι χαρούμενος μετά από τόσο καιρό, μετά από κάποιες επιλογές που είχα κάνει που δεν σου άρεσαν, αλλά ήταν επιλογές που. Αναγκαίες. Για ξέρεις τώρα. Να έχουμε να παίζουμε. Όχι να έχουμε να παίζουμε. Ότι εντάξει, πάρ' το αυτό, να δούμε, να κάνουμε. Ναι. Ελπίζω να σας αρέσει και σε εσάς, παιδιά. Ναι, να μας πούμε, γιατί έχουμε και κάποιους φανατικούς Porsche, φανατικούς Mazda, Αν... φανατικούς Ναι.
Τι άλλο αμάξι έχεις, BMW, Ναι. Καλά, Mazda τώρα, RX-8. φανατικούς, τέτοιο. Που είχα και αυτά, έχει μεγάλο κοινό κτλ. Το καταλαβαίνω. Ναι, ότι... αλλά δεν πρέπει να είμαστε αντικειμενικοί Ναι, σε οδηγικά πράγματα. ναι. Εντάξει. Και το RX-8 καλωστημένο, ωραία και αυτά, αλλά για μένα δεν συγκρίνεται με κάτι τέτοιο. Δεν μπορώ να το συγκρίνω. Ναι. Αυτό εδώ είναι και οικονομικό εντωμεταξύ. Πόσο καίει αυτό? Άμα το πας normal και οι 8-9 λίτρα μου γράφει. Όντως. Τώρα που πηγαίνω έτσι όπως πηγαίνω, δηλαδή που θέλω να ακούω αυτό το πραπ συνέχεια εγώ, Ναι. και οι 12 μέσω κατανάλωση. Οκ, και πάλι σε 12,5. σχέση με τα άλλα που είχες, μαλάκα. Τίποτα δεν είναι. Ναι. Τίποτα. Μια χαρά. Έχω βάλει τώρα, το έχω γεμίσει, λέει 500 χιλιόμετρα. Εντάξει, δεν ξέρω αν είναι και αληθινό, αλλά κατάλαβες. Μπορεί να μείνουν 500 να είναι. Χαλκίδα και γυρίσαμε 30 ευρώ. Χαλκίδα, ναι, πήγαμε, γυρίσαμε. Πηγαίναμε με. Ας μην πω. Σταμάτα, ρε Τάσο. Θα μας ακούσει κανείς, Sorry. θα μας κλείσουν φυλακή. Στη φυλάκα. Πηγαίναμε με το όριο ταχύτητας Πάντα. και κάψαμε 30 ευρώ μόνο. Δηλαδή κάποιες Πολύ στιγμές καλό, έκανα πολύ κάποια καλό. ξεσπάσματα τα αμάξι. Ναι, γιατί ανεβάζει θερμοκρασία και δεν το γίνεται άμα δεν κάνεις όχι, αυτές. Ναι, και έπεφτε θερμοκρασία, αλλά και δεν το καταλάβαινα. Πάει πολύ ωραία Θανάση το Ναι. ταξίδι. Πατάς, είσαι στα 100, δεν πατάς και πάει όμορφα. Και είπε ο Τάσος, ρε εσύ πηγαίναμε, εγώ νιώθω ότι πηγαίναμε με 140 μου λέει. Και πηγαίναμε με αρκετά. Λιγότερα γιατί είναι το όριο ταχύτητας ακριβώς. Και δεν το καταλαβαίνεις. Αυτά. Ωραία, πάμε να φάμε τώρα, έτσι. Ναι, φτάσαμε. Είμαστε πολύ κοντά. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Like, subscribe, comments, Καμπανάκι. καμπανάκια, Ναι. τα πάντα. Και κάντε κανένα σχόλιο για το Θανάση, δεν θα ξανάρθει. Ναι, να μου δείξετε πόσο με αγαπάτε. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.